Έρωτας. Ο έρωτας. Έρωτας στην πόλη. Ο έρωτας στην πόλη. Η Ιλιάνα Παπαγεωργίου είναι τελικά με τον Σνίκ. Εντάξει. Γιατί υπήρχαν κάποιες αμφιβολίες, δεν ξέρω Ισχύει. Αν το θυμάστε. Είναι, δεν είναι, είμαι καλά, αυτό όλο. Όχι, τελικά είναι. Και από ό,τι βλέπουμε και στις φωτογραφίες, είναι μια χαρά. Περνάνε ναι, πολύ είναι. Καλά τα παιδιά. Να το. Να την πόζα που φαίνεται ότι είναι. Ναι, εγώ όχι, δεν. Τώρα σιγουρεύτηκα κάπως. Ξέρεις τι γίνεται. Είχε γίνει το θέμα αυτό πριν από 2 εβδομάδες. Είναι, δεν είναι. Έπαιξε η φωτογραφία που είναι πλάτες. Ξέρεις γιατί. Μπορεί να μην το είναι. Είπε η ίδια. Ναι. Γιατί πήγε η ρεπόρτερ ναι. Και έδειξε τις άλλες φωτογραφίες και είπε: ρε παιδιά, πλάτη είμαι. Μπορεί να μην είμαι εγώ. Ακριβώς, εδώ το, είσαι όμως. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση τώρα εδώ εμένα και να το συζητήσουμε και οι τρεις. Βέβαια. Η Ιλιάνα γενικότερα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν αποκαλύπτει πολλά πράγματα για την προσωπική της ζωή. Ναι. Υπήρχε η φημολογία ότι τα είχε με τον Κωνσταντίνο Αργυρό. Δεν έχουμε δει ποτέ φωτογραφία τέτοιου είδους με τον Κωνσταντίνο. Τώρα ξαφνικά βλέπουμε αυτή τη φωτογραφία. Βέβαια θα μου πεις είναι στο κέντρο της Αθήνας. Και τους πέτυχε φωτογράφους. Νομίζω πως όταν κυκλοφορείς και τόσο άνετα και στο κέντρο της Αθήνας και όπως βλέπουμε πάρα πολύ άνετα, εκφράζεις τον ερωτά σου, δεν σε νοιάζει κιόλας αν θα το κρύψει ή όχι. Παιδί μου, μην το συζητείς. Τώρα με τα smartphone. Επίσης υπάρχει και αυτό. Ναι, τουλάχιστον αυτοί οι άνθρωποι ήταν υπερπατητοί. Ναι. Εμάς μας πετύχανε να τρώμε, κατάλαβες τι γίνεται. Να ρωτήσω κάτι, ωραίο Γιώργο. Ζευγάρι, είναι ένα φωτογραφικό υλικό από το περιοδικό OK, αυτό δεν κάνω λάθος. Έτσι δεν είναι. Είναι από το περιοδικό OK η φωτογραφία. Υπάρχει κάποιο ρεπορτάζ, λέει, αν πήγανε και φάγανε κάτι, αν πιάνε κάτι. Να ξέρω τι κυκλοφορήσαν στο κέντρο, λέει, όλες τις πληροφορίες. Και οι προηγούμενες φωτογραφίες μεταξύ ήταν στο κέντρο, που σημαίνει ότι το ζευγάρι περπατάει στο κέντρο της Αθήνας. Τη βαστάει τη φόρμα του. Τη βαστάει τη φόρμα του, κυρίως το περπατάει, δεν το μασάει. Μπράβο. Εμένα μου αρέσει πάντως το ζευγάρι. Πολύ. Και γενικότερα ταιριάζουν. Είναι 2 νέοι άνθρωποι που ζουν τον ερωτά τους. Να τους ευχηθούμε ό,τι καλύτερο. Τόσο όμορφα παιδιά και τα δύο. Και τα κουκλιά, τα κουκλιά τα ίδια. Μπράβο. Έτσι, μπράβο, να ζουν τον ερωτά τους τα παιδιά. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.